Επιτέλους φτάσαμε. Βρισκόμαστε στην πύλη της κόλασης. Έχω ένα πρόβλημα. Πεινάω. Ρε Ζων, είμαστε 2 βήματα από την κόλαση και εσύ σκέφτεσαι το φαγητό. Τώρα που μου το λες, μάλλον έχεις δίκιο. Λες να βρούμε κάποιον εκεί μέσα και να μας πείσει καμιά μπριζολίτσα. Καλά, δεν σου είπα να φας πριν φύγουμε από το σπίτι. Ναι ρε, έφαγα. Όμως ξέρεις κάτι. Ακόμα πεινάω. Δεν ισχύεις, εγώ είμαι εδώ. Πού σε ρε Πού σε ρε δύναμη. δύναμη. Χαμό το διάβολο. Πού σε ρε άρχοντα γάμο την κόλαση. Είμαι εδώ και πρέπει να σας πω κάτι. Σήμερα θα πάμε στην κόλαση. Ας μπούμε λοιπόν. Επιτέλους, μπήκαμε μέσα. Στο τέλος αυτού του διαδρόμου βρίσκεται ο διάβολος. Επιτέλους θα το βρούμε. Λες να μας φτιάξει τίποτα. Πεινάω. Ας πάμε να τον βρούμε. Πεινάω. Be there to